Τούτο μου εστί η αγωνία του βραδιού χωρίς εσένα, το τραγούδι της βροχής χωρίς εσένα. Τούτο μου εστί ο πόνος και ο χρόνος που χαράχτηκαν στο πρόσωπό μου και έγιναν κοίτες ποταμών με κατεβασιές από συμπεριφορές αποτρόπαιες, σκισμένα καραβόπανα, ξεκούμποτες στολές, σκονισμένα καπέλα, λιμένες γραβάτες, κρεμασμένα παράθυρα, λιγωμένες οικεσίες, στραβοπατημένα παπούτσια, άδειες χειραψίες, κουφάρια που δεν τα αναζήτησε κανείς, όλα κατρακυλάνε στο χήμαρο, σκούζοντας ακατάληπτα. Τούτο μου εστί η χόβολη της μάνας, το μάζεμα των ελιών, η μυρωδιά του λιοτριβιού και τα μπέλη και ο τρίγος και ο Αύγουστος που στάζει από μούστο. Τούτο μου εστί οι ράχες των βιβλίων με τους αμήλικτους τίτλους σε παράταξη, εποχές φορτία ιδεών, καταγγελίες και αιτήματα. Τούτο μου εστί η προσμονή και τα κατοικημένα μου μάτια και η ομορφιά του Ιάγου που έχει στις τσέπες του τον όλεθρο. Τούτο μου εστί το πρώτο ξύρισμα, η πρώτη εκατέργαστη φωνή μου και η πρώτη έμεινος ροή σου. Τούτο μου εστί οι καμπάνες και οι θύελες των δρόμων και η πίστη που φυσάει το πανί της σημαίας. Τούτο μου εστί το πρώτο και το τελευταίο φως, ψαλμοί του όρθρου και του εσπερινού, γραφές του μοναχού από το χέρι του και φωτισμένες από το κερί του, που κρατάει καιρούς και χρόνους τη φλόγα από την ψυχή του. Τούτο μου εστί ο βοσκός που κουβεντιάζει απόψε με τον Αγαμέμνονα, εκεί, στα πέριξ των Μικηνών, και του αραδιάζει ερωτήματα αναπάντητα, και ο Αγαμέμνονας αισθάνεται ακόμη πολύ νέος για να απαντήσει, και μπαίνουνε μέσα στις σπηλιές και αφουγκράζονται φωνές από λατρείες και χρησμούς και φτάνουνε στο λίκνο του ανθρώπου, το ερωτικό το στήθος που αναβλύζει ζωή από γάλα και οδύνη. Σωπαίνουν και ακούνε τη νύχτα που προχωράει. Τούτο μου εστί οι διαδρομές της αΐτας στο υφάδι του αργαλιού, με τις παραλλαγές της προσμονής, λιοντάρια, ελάφια και πέρδικες και χιονισμένα τοπία και καράβια που αργοπορούν αξεκίνητα, φορτωμένα με τους ίστρους των συγγενικών μου θηλαίων. Τούτο μου εστί όταν κάνω τις παλάμες ηχείο για να φτάσει η φωνή μου στην αντίπερα όχθη και να την ακούσουν οι φυλές των αδερφών μου, των άγριων και των ήμερων, πως ο ιδρώτας του έρωτα και του μεροκάματου έχει παντού την ίδια μυρωδιά. Τούτο μου εστί τα επίθυρα χεράκια που εσήγησαν στις προθήκες των παλαιοπολίων. Τούτο μου εστί φωτογραφίες με θροίζουσες επιθυμίες σωμάτων κάτω από αυστηρές περιβολές. Τούτο μου εστί όταν σε ήχους πλάγιους δεύτερους τις έρημες Κυριακές κουνάνε τα μαντίλια τους μέσα από τις ασπρόμαυρες φωτογραφίες οι απόντες. Τούτο μου εστί το αδιάβαστο ποίημα που αιμορραγεί. Τούτο μου εστί οι καρδιές που ταξιδεύουνε για μεταμόσχευση και πάλονται ακόμη από τον τελευταίο τους φόβο.